χρειάζεται, το Λυκειό μας χρειάζεται έναν σωστό και άξιο αντιπρόσωπο. Ψηφίστε με και θα δείτε τι θα γίνει. Καλώς. In a time of ancient gods, warlords, and kings, a land in turmoil cried out for a hero. She was Xena, a mighty princess forged in the heat of battle. The power, the passion, the danger. Her courage will change the world. Και αν με ρωτιέστε γιατί να ψηφίσεις Μαρία Μανεγάκη, οι λόγοι είναι πολλοί και διάφοροι. Γιατί είναι τέλεια. Γιατί είναι τέλεια. Έλα ρε χαλάτι. Δεν μπορώ να τώρα μισάξω. Πέτω. Είναι τέλεια. Γιατί είναι τέλεια. Είστε Μαρία Μανεγάκη. Γιατί. Γιατί είναι τέλεια. Γιατί είναι τέλεια! Γιατί είναι ηλίθια! Σε πάνε χώρια, λόγια που σε κόβουνε στα δυο και λόγια, λόγια που σε καίνε. Πάμε! Και δεν τα θυμάσαι το πρωί. Αγαπητοί! Χάριο! Γιατί! Είσαι μόνος και στο προσοδρόμιο από τα 14 ρομαντικά συγκεκριμένος. Δεν σε κατάλαβα το πετάω ρε! Σκλάβος της αντίδρασης, καλοπαιδί, μπακάνος και σωτός. Απ' μα πάνω κάτω εντάξει παιδί. Πολύ γνωστοί μόνο δυο φίλοι που είναι τώρα νεκροί. Σε παρθενεύτηκε στα γρήγορα απ' αγάπη πικρή.